Πώς λοιπόν ταξιδεύει και μάλιστα τόσο γρήγορα η πληροφορία από το ένα σημείο του σώματός μας στο άλλο και πώς τελικά δεχόμαστε ερεθίσματα από το περιβάλλον και αντιδρούμε, ανταποκρινόμαστε σε αυτά. Ας συνδέσουμε λοιπόν αυτό το ερώτημα με το προηγούμενο βίντεο που αφορούσε την αντλία νατρίου καλίου. Λοιπόν, έχουμε ένα παιδάκι, έχει απλώσει το χέρι του στο τηγάνι. Ξέρουμε από την εμπειρία μας ότι αυτό το παιδί πολύ γρήγορα θα τεινάξει το χεράκι του επάνω. Τι γίνεται όμως και βλέπουμε αυτή την αντίδραση. Ο αισθητήρας, τα ειδικά νευρικά κύτταρα τα οποία βρίσκονται στο δέρμα και αντιλαμβάνονται την πολύ υψηλή θερμοκρασία, στέλνουν μήνυμα μέσω του αισθητικού νεύρου στο αντανακλαστικό κέντρο του νοτιαίου μυελού και από εκεί με ένα κινητικό νεύρο η εντολή πηγαίνει στο εκτελεστικό όργανο. Και τελικά το παιδάκι θα αντιδράσει σηκώνοντας το χέρι του. Ας το δούμε μία ακόμη φορά βλέποντας την οδό αυτή. Εδώ λοιπόν είναι το δέρμα. Δέχτηκε την πολύ υψηλή θερμοκρασία, το ερέθισμα. Εδώ παίρνει ενδιάμεσος νευρώνας, γίνεται η επεξεργασία μέσα στο νοτιαίο μυελό και με τον κινητικό νευρώνα στο εκτελεστικό όργανο και το χέρι σηκώνεται. Μία βουτιά λοιπόν τώρα μέσα στο νευρικό σύστημα. Ας πάμε μέσα σε ένα νευρικό κύτταρο, εδώ, για να δούμε σε μικρό επίπεδο τι ουσιαστικά συνέβη. Η γνωστή μας πλασματική μεμβράνη και η γνωστή μας αντλία ιόντων νατρίου καλίου. Ένα μεγαλύτερο κομμάτι εδώ τώρα θα δούμε της πλασματικής μεμβράνης. Βλέπουμε την αντλία, τη γνωστή, θα τη ξαναθυμηθούμε σε λίγο, αλλά κοιτάξτε υπάρχουν και κάποιες ακόμη πρωτεΐνες. Αυτές οι πρωτεΐνες είναι κανάλια δίωδη ιόντων νατρίου καλίου. Δεν είναι η αντλία, η ενεργητική αντλία ιόντων νατρίου καλίου, προσέξτε, είναι ένα κανάλι το οποίο αν θα άνοιγε, ουσιαστικά θα επέτρεπε τα ιόντα να κινηθούν αντίθετα προς τη συγκέντρωση, δηλαδή από την υψηλότερη προς τη χαμηλότερη. Εδώ όμως τα βλέπουμε όλα να είναι κλειστά. Με πράσινο έχουμε χρωματίσει το κανάλι των ιόντων νατρίου, με μοβ είναι χρωματισμένο το κανάλι των ιόντων καλίου. Εδώ λοιπόν τώρα ας δούμε πώς λειτουργεί η γνωστή μας αντλία ιόντων νατρίου καλίου. 3 ιόντα νατρίου ενώνονται, έρχεται ενέργεια με το γνωστό μας ATP, ελευθερώνονται τα ιόντα νατρίου στο εξωτερικό. Αυτή ακριβώς η ελευθέρωση αλλάζει τη δομή της πρωτεΐνης, έρχονται τα ιόντα καλίου, ελευθερώνεται προς το εσωτερικό και ξεκινάει ξανά ο κύκλος. Αποτέλεσμα αυτής εδώ της αντλίας, να θυμηθούμε, είναι ότι το εξωτερικό του νευρώνα είναι ηλεκτροφετικότερο από το εσωτερικό. Ή διαφορετικά το εσωτερικό είναι κατά μείον 70 mV ηλεκτροφετικότερο του εξωτερικού. Και αυτό είναι το λεγόμενο δυναμικό ηρεμίας. Και συμβαίνει, το βλέπουμε, σε έναν νευρώνα ο οποίος δεν έχει δεχτεί κάποιο ερέθισμα. Ο δικός μας όμως νευρώνας βρίσκεται στο χέρι του παιδιού που μόλις ακούμπησε το τηγάνι και κοιτάξτε, πλέον υπάρχει κάτι το οποίο δομικά συμβαίνει και ανοίγει παιδιά, κοιτάξτε, ανοίγει τα κανάλια των ιόντων νατρίου. Το νάτριο όμως βρίσκεται σε πολύ υψηλότερη συγκέντρωση, τα ιόντα νατρίου βρίσκονται σε πολύ υψηλότερη συγκέντρωση στο εξωτερικό. Αποτέλεσμα είναι να εισέρχονται πολύ γρήγορα προς το εσωτερικό, αντίθετα προς τη συγκέντρωσή τους. Αποτέλεσμα αυτού του πράγματος όμως είναι, κοιτάξτε, έχει αντιστραφεί το δυναμικό και πλέον το εσωτερικό είναι ηλεκτροφετικότερο του εξωτερικού. Μετά από λίγο κλείνει, σταματάει η ροή των ιόντων νατρίου, αλλά αυτό εδώ μπορεί να συμβεί σε διάφορους δενδρίτες και όταν πλέον περάσει ένα επίπεδο, γίνονται τόσο πολλά δηλαδή τα ερεθίσματα συγκεντρώνονται, φτάνουν στον νευράξονα εδώ και πλέον αυτή η αντιστροφή του δυναμικού παρατηρείται και στον νευράξονα, θα ταξιδέψει για να πάει να συναντήσει τον επόμενο νευρώνα. Εν τω μεταξύ, ας ξαναγυρίσουμε πίσω στην πλασματική μεμβράνη, η οποία διαπερνάται από το ερέθισμα, ανοίγουν τα ιόντα, τα κανάλια του νατρίου,
μπαίνει μέσα το νάτριο, το ιόντα νατρίου, έχουμε την αντιστροφή, αλλά πολύ γρήγορα, μετά από λίγα δευτερόλεπτα, ανοίγουν τα κανάλια καλίου. Ας θυμηθούμε όμως ότι έχουμε στο εσωτερικό του κυτάρου μεγαλύτερη συγκέντρωση ιόντων καλίου σε σχέση με το εξωτερικό, άρα τι περιμένουμε, οι ιόντα καλίου να περάσουν από την αντλία και να βγουν στο εξωτερικό. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα πολύ γρήγορα να αποκαθίσταται, εδώ το βλέπουμε, να αποκαθίσταται το δυναμικό ηρεμίας. Ηλεκτροφετικότερο λοιπόν το εξωτερικό πλέον από το εσωτερικό και φτάνουμε στο επιθυμητό μείον 70 mV με την αντλία νατρίου καλίου που συνεχίζει να λειτουργεί με τον γνωστό μας τρόπο. Αυτή η αποκατάσταση, να σας θυμίσω ότι χρειάζεται κάποια δευτερόλεπτα να γίνει και μέχρι να συμβεί δεν μπορεί να δεχτεί ο νευρώνας άλλο ερεθισμό και αυτή η περίοδος ονομάζεται περίοδος, μάλλον θα λέγαμε ο νευρώνας είναι ανερέθιστος, δεν μπορεί δηλαδή να δεχτεί άλλον ερεθισμό. Κοιτάξτε λοιπόν και εδώ, λίγο πιο σχηματικά και πιο γρήγορα, διαπερνά το ερέθισμα, ανοίγουν τα κανάλια νατρίου, εισέρχονται ιόντα νατρίου στο εσωτερικό, οπότε έχουμε αντιστροφή του δυναμικού, κλείνουν τα κανάλια νατρίου και ανοίγουν τα κανάλια καλίου, οπότε αποκαθίσταται τελικά το δυναμικό. Εν τω μεταξύ ταξιδεύει η αντιστροφή αυτή, πηγαίνει στον επόμενο νευρώνα μέσω της σύναψης, η οποία είναι εκτός ύλης, γι' αυτό δεν θα την δούμε, και μεταφέρεται αυτή η πληροφορία, αυτή δηλαδή η αντιστροφή του δυναμικού, στον επόμενο νευρώνα. Η μεταφορά από τον ένα νευρώνα στον άλλον είναι η λεγόμενη νευρική όση, η οποία τελικά θα ταξιδέψει. Ας περάσουμε λιγάκι τη σύναψη, είπαμε δεν μας είναι εκτός ύλης και δεν θα την συζητήσουμε. Ταξιδεύει λοιπόν όμως η νευρική όση από το ένα κύτταρο στο άλλο, μέσα στο νεύρο, για να καταλήξει τελικά στο εκτελεστικό όργανο, το οποίο θα εκτελέσει την εντολή που προκειμένης είναι το παιδάκι να σηκώσει το χέρι.